Θα μου πεις ένα παραμύθι. Και βέβαια θα σου πω ποιο. Την ωραία κοιμωμένη. Ποιο? Την ωραία κοιμωμένη. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα παλάτι, στην καρδιά του μαγεμένου δάσους, ζούσε ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα ήταν πολύ χαρούμενοι. Γιατί μόλις είχαν φέρει στον κόσμο ένα μωράκι, ένα πανέμορφο κοριτσάκι που το λέγανε Αυγή. Αυγή, όπως με λένε εμένα Κατερίνα. Ακριβώς. Η Αυγή θα γινόταν σύντομα ενός έτους και ο βασιλιάς και η βασίλισσα θα κάναν μια τεράστια γιορτή στο παλάτι για να γιορτάσουν τα γενέθλιά της. Πάρτι! Ακριβώς. Και σε αυτό το πάρτι θα καλούσαν και τις 13 νεράιδες για να δώσουν τα δώρα τους στο μωρό. Δεν έχουμε 13 χρυσά σερβίτσια, είπε η βασίλισσα. Έχουμε μόνο 12. Τότε δεν θα καλέσουμε τις 13 νεράιδες, θα καλέσουμε μόνο τις 12, απάντησε ο βασιλιάς. Και έτσι και έγινε. Έστειλαν μόνο 12 προσκλήσεις. Η μέρα των γενεθλίων έφτασε. Κόσμος πολύς μαζεύτηκε στο παλάτι από το πρωί για να δώσουν τις ευχές τους στη μικρή Αυγή. Και όταν έπεσε το σούρουπο, έφτασαν και οι νεράιδες. «Ήρθαν», είπε η βασίλισσα. «Ήρθαν», είπε και ο βασιλιάς. Και πράγματι, οι νεράιδες μαζεύτηκαν γύρω από την κούνια της μικρής Αυγής για να δώσουν τα δώρα τους. Η πρώτη της έδωσε καλοσύνη, η δεύτερη εξυπνάδα, η τρίτη ομορφιά, η τέταρτη ευτυχία, η πέμπτη τύχη, η έκτη σοφία, η έβδομη αποφασιστικότητα, η όγδοη σύνεση, η ένατη χάρη, η δέκατη γλυκιά φωνή, η ενδέκατη λιγεράδα και πριν προλάβει να μιλήσει η 12η νεράιδα, εμφανίστηκε η 13η νεράιδα που δεν πήρε πρόσκληση και ήταν κακιά και τρομακτική. Ήταν μάγισσα. είπε. Δεν με καλέσατε, αλλά εγώ ήρθα και να το δώρο μου. Όταν η Βασιλοπούλα γίνει 15 χρονών, θα τρυπήσει το δάχτυλό της σε ένα δράχτη και θα πεθάνει. Και με τα λόγια αυτά εξαφανίστηκε. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα είχαν μείνει με ανοιχτό το στόμα. Τότε όμως μίλησε η 12η νεράιδα που δεν είχε προλάβει να πει την ευχή της. Μη φοβάστε. Όταν η Βασιλοπούλα γίνει 15 χρονών, θα τρυπήσει το δάχτυλό της σε ένα δράχτη, αλλά δεν θα πεθάνει, μοναχά θα κοιμηθεί. Και μαζί της θα κοιμηθεί ολόκληρο το παλάτι. Α, και για να λυθούν τα μάγια, θα πρέπει ένα βασιλόπουλο, γενναίο, χωρίς φόβο στην καρδιά, να της δώσει ένα φιλί. Και με τα λόγια αυτά, οι νεράιδες εξαφανίστηκαν. Στα επόμενα χρόνια, ο βασιλιάς και η βασίλισσα εξαφάνισαν όλα τα αδράχτια από ολόκληρο το βασίλειο, ώστε να μην τρυπήσει το δάχτυλό της η μικρή Βασιλοπούλα ποτέ. Και ο καιρός περνούσε και περνούσε και η Αυγή έγινε 15 χρονών. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα αποφάσισαν να κάνουν μια μεγάλη γιορτή για να γιορτάσουν τα γενέθλιά της. Πάρτι πάλι. Ναι,
Τη μέρα των γενεθλίων, κόσμος πολλής μαζεύτηκε πάλι από το πρωί στο παλάτι για να δώσουν τις ευχές τους στην πανέμορφη πριγκίπισσα. Οι καλεσμένοι στριμώχτηκαν στη μεγάλη σάλα του παλατιού. Οι υπηρέτες πήγαιναν και ερχόντουσαν κρατώντας δίσκους γεμάτους ποτά και φαγητά. Η μαγείρισα δεν σταμάτησε να μαγειρεύει από το πρωί, ανακάτευε συνεχώς με την κουτάλα της και η Αυγή έπαιζε κρυφτό με τους φίλους της. Θα φυλάω εγώ. Είπε ένα παιδί. Λοιπόν, άντε πάτε να κρυφτείτε. 5, 10, 15, 20, 25. Η Αυγή ξεκίνησε να ανέβει τη μεγάλη σκάλα του παλατιού. Τότε όμως είδε μία πόρτα που δεν την είχε ξαναδεί. Γεμάτη περιέργεια, έσπρωξε την πόρτα, μπήκε μέσα και είδε μια γριά, καθισμένη μπροστά από ένα αδράχτη. Ήταν η μάγισσα. Ναι, ήταν. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε η πριγκίπισσα. «Πλησίασε, κοριτσάκι μου», είπε η γριά. «Πλησίασε, μη φοβάσαι, άπλωσε το χέρι σου να δεις». Η Αυγή άπλωσε το χέρι της και ακούστηκε η φωνή της μάγισσας που ήταν μεταμορφωμένη σε γριούλα. Και η Αυγή έκλεισε τα μάτια και κοιμήθηκε. Και μαζί της κοιμήθηκε ολόκληρο το παλάτι. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα αποκοιμήθηκαν ενώ συζητούσαν καθισμένοι στους θρόνους τους. Οι καλεσμένοι αποκοιμήθηκαν ενώ έλεγαν στη βασιλοπούλα χρόνια πολλά. Οι υπηρέτες αποκοιμήθηκαν κρατώντας τους δίσκους με τα ποτά και τα φαγητά. Η μαγείρισα αποκοιμήθηκε με την κουτάλα στο χέρι. Και το παιδί που τα φιλούσε αποκοιμήθηκε ενώ έλεγε 60-65. Ολόκληρο το παλάτι βυθίστηκε σε βαθύ ύπνο. Η ιστορία της μαγεμένης βασιλοπούλας έγινε γνωστή. Κι ήταν πολλά τα βασιλόπουλα που ξεκίνησαν για να της δώσουν το φιλί και να την ξυπνήσουν. Κανένας όμως από τους πρίγκιπες δεν ήταν γενναίος, χωρίς φόβο στην καρδιά. Και τα χρόνια περνούσαν και η βασιλοπούλα κοιμόταν πάντα και μαζί της κοιμόταν κι όλο το παλάτι. Και τα χρόνια περνούσαν και γύρω-γύρω από το παλάτι φύτρωσαν άγριες τριανταφυλιές που μεγάλωναν και μεγάλωναν ώσπου έπνιξαν τους τοίχους του παλατιού με τα λουλούδια και τα αγκάθια τους. Και τα χρόνια περνούσαν και περνούσαν και περνούσαν ώσπου όταν πια είχαν περάσει 100 χρόνια ένας πρίγκιπας από ένα βασίλειο μακρινό έφτασε μπροστά στις άγριες τριανταφυλιές που κρύβαν το παλάτι. Το βασιλόπουλο δεν δίστασε, τράβηξε το σπαθί του και όρμησε στις τριανταφυλιές. Έτσι όμως όπως έκοβε τα αγκάθια, ένα αγκάθι έσκησε το χέρι του και μια σταγόνα αίμα κύλησε και έπεσε κάτω στο χώμα. Τότε ξαφνικά οι τριανταφυλιές υποχώρησαν και του άνοιξαν ένα μονοπάτι για να περάσει. Ο πρίγκιπας προχώρησε. Δεν φοβόταν. Όχι, δεν φοβόταν. Δεν είχε φόβο στην καρδιά. Έτσι προχώρησε, μπήκε μέσα στο παλάτι, ανέβηκε τη σκάλα που είχε ανέβει η Αυγή πριν από 100 χρόνια, έσπρωξε την ίδια πόρτα και αντίκρισε τη μαγεμένη βασιλοπούλα. «Τι όμορφη που είναι», σκέφτηκε. Έσκυψε και της έδωσε ένα φιλί. Και με μιας η Αυγή άνοιξε τα μάτια της και ξύπνησε. Και μαζί της ξύπνησε όλο το παλάτι. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα ξύπνησαν και συνέχισαν τη συζήτησή τους. «Μα ναι, αγαπητέ μου, το ξέρω, αγαπητή μου». Οι καλεσμένοι συνέχισαν να φωνάζουν «Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά». Οι υπηρέτες συνέχισαν να πηγαίνουν και να έρχονται όλο φούρια.
Η μαγείρισα συνέχισε να ανακατώνει το φαγητό και το παιδί που τα φιλούσε συνέχισε να μετράει. 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Αυτού και βγαίνω. Ολόκληρο το παλάτι ξύπνησε και συνέχισε τη γιορτή που είχε ξεκινήσει πριν από 100 χρόνια. Η μέρα της γιορτής τελείωσε και ήρθε η επόμενη και έφυγε κι αυτή και ήρθε η επόμενη και ο καιρός περνούσε και περνούσε και περνούσε και όταν πέρασαν ακόμα 15 χρόνια ο πρίγκιπας και η αυγή παντρεύτηκαν και έλεγαν στα παιδιά τους την ιστορία της μαγεμένης βασιλοπούλας. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς Καλύτερα.